Στη δεύτερη λοιπόν ώρα του μαθήματος ξεκινάμε περιγράφοντας με μεγαλύτερη λεπτομέρεια την αρχιτεκτονική και το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε ένα USB device port, σύμφωνα με την υλοποίηση του μικροελεγκτή AT91RM9200, τον οποίο εξετάζουμε. Καταρχάς, η καρδιά αυτού του συστήματος είναι η διπλή μνήμη που σας είχα πει, Dual Port RAM, First In, First Out δομή. Αυτή εδώ η Dual Port RAM χωρίζεται, όπως σας είπα πριν, σε δύο banks. Τι σημαίνει Dual Port RAM? Σημαίνει ότι τους ίδιους ακροδέκτες τους έχει εις διπλούν, ώστε από τη μία μεριά το hardware να μπορεί να διαβάζει δεδομένα από την Dual Port RAM, ενώ χρησιμοποιώντας το άλλο set ακροδεκτών, ο μικροελεγκτής να γράφει την ίδια στιγμή δεδομένα σε κάποιο άλλο τμήμα της μνήμης αυτής. Γύρω από τα δεδομένα πρέπει να μπουν, όπως είδατε νωρίτερα σύμφωνα με τη δομή των πακέτων, πρέπει να μπουν γύρω από τα δεδομένα, πάκετα identity, CRC κλπ. Αυτά τα πεδία γύρω από τα δεδομένα προστίθενται ή αφαιρούνται αντίστοιχα αν είμαστε στον δέκτη από τον wrapper που βλέπετε εδώ πέρα. Αυτή τη δουλειά κάνει ο wrapper. Προσθέτει ή αφαιρεί αυτά τα πεδία. Το user interface είναι ουσιαστικά το σύνολο των καταχωρητών που θα δούμε παρακάτω και μέσω των οποίων ρυθμίζουμε τη μεταφορά δεδομένων. Από την άλλη πλευρά έχουμε ένα μπλοκ που ονομάζεται Suspend Resume Logic, γιατί ουσιαστικά μπορεί η μεταφορά μέσω USB να διακοπεί προσωρινά, όποτε λέμε ότι έχουμε κάνει suspend, και να συνεχιστεί αργότερα, όποτε λέμε ότι κάνουμε resume. Και τέλος, το Serial Interface Engine παίρνει αυτά τα δεδομένα και τα στέρνει με σηριακό τρόπο. Μπορεί να το φανταστείτε σαν ένα shift register, σαν ένα καταχωρητή ολίσθησης αυτό εδώ το πράγμα, μόνο που επειδή τρέχει σε πολύ ψηλές ταχύτητες, έχει πολύ εξελιγμένη αρχιτεκτονική και πολύ βελτιστοποιημένη τεχνική για να μπορεί να βγάζει τα δεδομένα με μεγάλο ρυθμό όπως απαιτείται από τα πρότυπα USB 2 ή ακόμα και το USB 3 πλέον που χρησιμοποιείται. Εδώ βλέπετε τους ακροδέκτες που βγάζει το device port για να συνδεθεί ουσιαστικά στον transceiver. Δηλαδή, τι είναι ο transceiver? Είναι ουσιαστικά το αναλογικό κομμάτι που συνδέεται στον κονέκτορα και στον οποίο θα μπει το καλώδιο του USB. Και βέβαια, στο τέλος βλέπετε ότι οι δύο γραμμές μετάδοσης είναι οι διαφορικές γραμμές data positive, data minus. Data plus, data minus, από εκεί βγαίνει το DP και το DM. Νωρίτερα νομίζω το είχα γράψει DP και DN. Δεν έχει σημασία, καταλαβαίνετε ότι πρόκειται για διαφορικά σήματα. Βέβαια, από την πλευρά τέρμα αριστερά βλέπετε ότι υπάρχουν οι εσωτερικοί διάβλοι του μικροελεγκτή, ώστε η CPU να μπορέσει να ορίσει διάφορες παραμέτρους στο user interface και στους καταχωρητές αυτού. Και τώρα πάμε στο πιο κρίσιμο σημείο, που είναι η περιγραφή μερικών παραδειγμάτων, 3 αν θυμάμαι καλά, στο πώς εξελίσσεται μία μεταφορά μέσω USB και πώς αυτή μπορούμε να τη χειριστούμε από τη συσκευή, από το device. Ποιοι είναι αυτοί που βλέπετε να συμμετέχουν εδώ? Καταρχάς, εδώ πέρα έχουμε ένδειξη στην USB θύρα κάποια δεδομένη χρονική στιγμή τι είδους πληροφορία μεταδίδεται. Άρα πάνω στο καλώδιο ουσιαστικά μπορεί να σκεφτείτε είναι η ένδειξη αυτή εδώ. Το RX Setup Flag και το RX Data Bank 0 Flag είναι στην πραγματικότητα δύο σημαίες, δύο bits ουσιαστικά, μέσα σε κάποιους καταχωρητές που θα δούμε στη συνέχεια, τα οποία μας δίνουν κάποιες ενδείξεις, ώστε να μπορεί ο driver, το firmware, εν πάση περιπτώσει, που ελέγχει το USB device, να καταλάβει ότι έφτασε ένα καινούριο πακέτο και πρέπει να πάω να πάρω τα δεδομένα ή ότι ολοκληρώθηκε μια προηγούμενη αποστολή και μπορώ να προγραμματίσω μια επόμενη και ούτω καθεξής. Προσέξτε μια χαρακτηριστική λογική που θα τη δούμε σε όλους αυτούς τους χρονισμούς, σαν αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή μπροστά σας. Λέει σε κάποια σημεία
set by USB device, ενώ το ίδιο bit σε κάποια άλλα σημεία λέει cleared by firmware. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μία τέτοια σημαία μπορεί να τίθεται σε μία τιμή από το κύκλωμα του USB, ως ένδειξη ότι, για παράδειγμα, έχει ληφθεί ένα πακέτο μέσα από πάνω από το διάβλο. Το firmware πρέπει, όταν γίνει μια τέτοια σημαία, να χειριστεί αυτή την κατάσταση, να πει «Α, ωραία, κάτι μου έφτασε, πρέπει να πάω να το πάρω». Και αφού το πάρω, πρέπει να ειδοποιήσω και το hardware ότι «ΟΚ, έχω χειριστεί αυτό που μου ζήτησες να κάνω». Έτσι λοιπόν, το ίδιο bit, ενώ εδώ βλέπετε να γίνεται ένα από το κύκλωμα του hardware, το firmware μετά είναι εκείνο που πρέπει να πάει να γράψει μία τιμή 0 πάνω σε αυτό το flag. Δεν είναι λοιπόν το firmware εκείνο που κάποια στιγμή κάνει το flag 1 και κάποια στιγμή κάνει το flag 0, ούτε το hardware που κάποια στιγμή κάνει 1 το flag και κάποια στιγμή το κάνει 0. Τη μία μετάβαση μπορεί να την κάνει το hardware και την άλλη μετάβαση να την επιβάλλει το firmware. Και είναι απόλυτα λογικό αυτό που θα δείτε, αν σκεφτείτε για παράδειγμα το τι τύπου πακέτο είναι αυτό που βλέπετε στο πρώτο παράδειγμα. Είναι η μετάδοση ενός πακέτου προετοιμασίας, ακολουθούμενου από ένα data out πακέτο. Τα πακέτα ονομάζονται data in και data out και το in και το out, η κατεύθυνση, συσχετίζεται με τον host controller, με τη θύρα υποδοχής. Εάν η θύρα υποδοχής στέλνει πληροφορία στο device, στη συσκευή, λέμε ότι το πακέτο είναι data out. Εάν η συσκευή στέλνει πληροφορία στον υπολογιστή, στον host controller, λέμε ότι το πακέτο είναι data in. Άρα, προσέξτε, δεν μετράμε την κατεύθυνση σε σχέση με τη συσκευή, αλλά σε σχέση με τον host, με τον υποδοχέα. Αυτό λοιπόν το πακέτο πρέπει να ξεκινήσει, όπως όλα τα πακέτα, με μία αίτηση του υποδοχέα, του host, ότι ξέρεις κάτι, πρόκειται να σου στείλω δεδομένα, γιατί είναι data out το πακέτο, άρα θα τα στείλει ο υποδοχέας. Ο host controller θα τα στείλει τα δεδομένα προς τη συσκευή. Το setup πακέτο αποτελείται από αυτά τα δύο. Από το packet identity και κάποια στοιχεία που υπάρχουν εδώ, σε αυτή την πληροφορία που ονομάζεται data setup. Όταν έρθουν αυτά στον δέκτη που είναι η συσκευή, γιατί εμείς αυτό εδώ το εξετάζουμε από την πλευρά, όπως είπαμε, της συσκευής. Ασχολούμαστε με τη συσκευή τώρα και πώς μπορούμε να γράψουμε κώδικα, firmware, για να χειριστούμε το USB από τη συσκευή. Η συσκευή λοιπόν βλέπει ότι αυτό το flag, όταν, βλέπετε και από το όνομά του το καταλαβαίνετε, RX setup flag, received setup package received setup packet δηλαδή. Έφτασε ένα πακέτο προετοιμασίας λοιπόν. Αυτό εδώ, στην πραγματικότητα, μπορεί να προκαλέσει interrupt και πράγματι με interrupt είναι το λογικό ότι θα ειδοποιηθεί ο δέκτης, η συσκευή που είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση, ότι έφτασε ένα πακέτο προετοιμασίας. Τα interrupts, μέχρι να τα διαχειριστεί το device, περνάει κάποιος χρόνος. Εδώ πέρα, με το που λαμβάνετε το setup πακέτο, κατευθείαν επιστρέφεται πίσω, αυτόματα από το hardware του device, ένα πακέτο acknowledgement στον host, ώστε να του πει ότι έλαβα σωστά το RX, μάλλον το setup πακέτο που μου έστειλες εδώ. Με το που το παίρνει όμως ο host αυτό το πακέτο, δεν γνωρίζει αν είναι ήδη έτοιμος ο device, η συσκευή, να συνεχίσει να δέχεται κι άλλο πακέτο όπως είναι το data out που πρόκειται να αποσταλεί. Και έτσι ο host τι κάνει? Κατευθείαν αρχίζει την αποστολή του επόμενου πακέτου που είναι ένα data out πακέτο. Και από τι αποτελείται από ένα data out πακέτο? Όπως βλέπετε, ξεκινάει πάλι από ένα packet identity, μια ταυτότητα πακέτου, ακολουθούμενη αυτή τη φορά με πραγματικά δεδομένα. Και κλείνει, δεν κλείνει μάλλον, εδώ είναι και το CRC πιθανόν, απλώς τι γίνεται? Όταν ξεκινάει ο host να στέλνει αυτό εδώ το πράγμα, βρίσκει
τον δέκτη, το device, απασχολημένο. Γιατί είναι απασχολημένος? Γιατί σημαίνει ότι δεν έχει προλάβει η συσκευή να κάνει τη διαχείριση αυτής της διακοπής. Βλέπετε ότι το interrupt είναι ακόμα pending. Πότε θα καταλάβει, πότε θα δηλώσει μάλλον η συσκευή ότι έχει διαχειριστεί πλήρως αυτό το interrupt και έχει τελειώσει? Όταν θα τρέξει interrupt service routine και ολοκληρωθεί η interrupt service routine, η τελευταία της εντολή μπορεί να είναι clear αυτό το flag. Μηδένισε αυτή τη σημαία. Ώστε ο δέκτης, μάλλον όχι ο δέκτης, ο host, όταν στείλει ξανά το πακέτο, το data που χρωστάει και πρέπει να το στείλει, να το κάνει δεκτό το σύστημα αν πράγματι είναι διαθέσιμο ή να μην το κάνει δεκτό αν δεν έχει προλάβει. Εδώ βλέπετε ότι την πρώτη φορά που το στέλνει ο host, εδώ επειδή εκκρεμεί ακόμα η διακοπή, δεν γίνεται δεκτό το πακέτο και επιστρέφεται not acknowledgement. Γιατί βρίσκεται αυτό το flag, το array setup flag, ότι είναι ακόμα ένα, που σημαίνει ότι δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα η interrupt service routine. Εδώ που ολοκληρώνεται η interrupt service routine και μηδενίζεται το flag, αν μετά από αυτή τη χρονική στιγμή ο host ξαναστείλει πάλι το ίδιο πακέτο που απέτυχε αυτή τη φορά την πρώτη, επειδή τώρα το νέο πακέτο θα βρει ότι το array setup flag είναι 0, θα καταλάβει το hardware ότι μπορεί να γίνει δεκτό το data πακέτο. Και άρα θα το αποθηκεύσει. Να το, εδώ βλέπετε το τέταρτο τμήμα της διαφάνειας, είναι ουσιαστικά τα περιεχόμενα της FIFO, δηλαδή της μνήμης. Και εδώ αποθηκεύονται και τα δεδομένα από το setup πακέτο και κυρίως τα data out πακέτα, που είναι αυτά τα χρήσιμα δεδομένα που θέλουμε με το δεύτερο πακέτο να αποθηκευθούν. Πότε αποθηκεύονται όμως? Τη δεύτερη φορά που φτάνει το πακέτο. Και εφόσον έχει βρεθεί η συσκευή διαθέσιμη και άρα μπορεί να τα αποθηκεύσει. Για την ένδειξη του αν η συσκευή μπορεί να δεχτεί ή έχουν φτάσει καινούρια δεδομένα, έχουμε μια δεύτερη σημαία που ονομάζεται Receive Data Bank 0, η σημαία αυτή. Και βλέπετε ότι αυτή η σημαία γίνεται ένα όταν φτάσει άλλος τύπος πακέτου. Δεν είναι η ίδια σημαία που μας δείχνει και τα data setup και τα data out πακέτα. Άλλη είναι αυτή που δείχνει ότι έχουν ληφθεί τα setup, άλλη είναι η σημαία που δείχνει ότι έχουν ληφθεί τα data πακέτα. Από αυτήν τη σημαία, εδώ μάλιστα συγκεκριμένα, βλέπετε ότι και σε ποιον καταχωρητή βρίσκεται. Σε ένα καταχωρητή που λέγεται USB Control and Status Register και μάλιστα είναι ανακανάλι και όχι ένα γενικός καταχωρητής. Αναδιαφορετικό endpoint δηλαδή, υπάρχει κι άλλος καταχωρητής εδώ πέρα που δείχνει αυτό το πράγμα. Ποιος κάνει αυτήν εδώ τη σημαία? Το USB Device Peripheral. Αυτό μεταφράζεται ως το hardware του USB. Είναι αυτό που κάνει από 0 σε 1 τη σημαία. Όπως θα βλέπατε, αν συνεχιζόταν αυτή η διαφάνεια, και αυτή η σημαία προκαλεί κάποιο interrupt. Και πρέπει η συσκευή να πάει να πει ποια σημαία χτύπησε? Η σημαία που δείχνει ότι έφτασαν δεδομένα αυτή τη φορά. Άρα πρέπει να πάω στη FIFO και να διαβάσω τα δεδομένα και να τα μεταφέρω, για παράδειγμα, στην κύρια μνήμη, για να τα κάνω κάτι. Εδώ λοιπόν διαβάζονται τα δεδομένα και καταλαβαίνετε ότι αφού αυτή η σημαία γίνεται ένα από το hardware του USB, πρέπει να καθαριστεί και να γίνει 0 από ποιον? Από το λογισμικό που θα εξυπηρετήσει τη μεταφορά αυτών των δεδομένων. Αυτό θα το δούμε και παρακάτω όταν θα μελετήσουμε πώς τον αλγόριθμο που γράφει το βιβλίο σας μέσα, που δεν είναι ένας, είναι 4 αλγόριθμοι για 4 διαφορετικά παραδείγματα μεταφοράς. Μπορούμε να τα μετατρέψουμε σε κώδικα. Και θα κάνουμε τέτοια παραδείγματα γιατί νομίζω έχουμε χρόνο σήμερα για να κάνουμε αναλυτικά όλη αυτή τη διαδικασία. Πάμε να δούμε έναν άλλο τύπο μεταφοράς.
Data in πακέτο. Δεν υπάρχει τώρα setup πακέτο πριν, κατευθείαν έχουμε αποστολή data in πακέτο. Γιατί λέω αποστολή? Γιατί τα data in πακέτα λαμβάνονται τα δεδομένα από τον host controller και είναι αυτά που στέλνει τα δεδομένα, τα δεδομένα το USB device. Άρα το USB device έχει να στείλει δεδομένα αυτή τη φορά. Τα δεδομένα που έχει να στείλει το USB device πρέπει να είναι ήδη αποθηκευμένα στη FIFO. Τη στιγμή που η συσκευή είναι έτοιμη, μάλλον όχι, αυτά τα δεδομένα που βρίσκονται εδώ, ας υποθέσουμε ότι είναι τα προηγούμενα που έχει δρομολογήσει το σύστημα και η μεταφορά τους βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη. Βλέπετε ότι παίρνει τα δεδομένα η συσκευή USB από εδώ, τα μεταδίδει πάνω στη γραμμή, τους βάζει και το απαραίτητο PID μπροστά και όταν τελειώσει την αποστολή αυτών των δεδομένων, κάνει ποιος, το USB device, 0 από 1 που είναι ένα άλλο flag, που το λέμε Transmit Packet Ready. Όταν μηδενιστεί αυτό το flag από τη συσκευή, δίνεται ουσιαστικά ένδειξη στο λογισμικό ότι μπορεί να πάει να προετοιμάσει την αποστολή του επόμενου πακέτου. Αυτό όμως, εφόσον δεν χρησιμοποιούμε ping-pong όπως σας εξήγησα νωρίτερα εδώ, σημαίνει ότι στον κοινό χώρο της FIFO πρέπει να σταματήσουμε την μετάδοση σε αυτή τη χρονική διάρκεια, όπου γίνεται η εγγραφή των δεδομένων και η μεταφορά των δεδομένων από το μικροελεγκτή από τη μνήμη, μέσω του μικροελεγκτή από τη μνήμη, στην FIFO του USB. Παίρνει λοιπόν ο μικροελεγκτής δεδομένα από τη μνήμη, τα σπρώχνει στη FIFO. Παίρνει δεδομένα, τα αποθηκεύει στη FIFO. Παίρνει δεδομένα, τα αποθηκεύει στη FIFO. Τελείωσε κάποια στιγμή. Μόλις είναι έτοιμα τα αμέσως επόμενα δεδομένα προς αποστολή, τη σημαία αυτή που μας την έκανε 0, το hardware, όταν τελείωσε η αποστολή των προηγούμενων, τώρα την κάνει 1 ποιος, το hardware? Όχι, το firmware. Ο κώδικάς μας, ο οποίος μόλις τώρα ολοκλήρωσε την εγγραφή των δεδομένων στη FIFO. Η επόμενη δουλειά του είναι να πάει να κάνει από 0-1 αυτό το flag. Το firmware κάνοντας από 0-1 αυτό το flag, λέει ουσιαστικά στο hardware, στο κύκλωμα, πήγαινε και πάρε τα δεδομένα από τη FIFO και μετά δώσέ τα, χωρίς την παρεμβολή λογισμικού. Αυτό και γίνεται στο αμέσως επόμενο σημείο, όπου τα δεδομένα που φορτώναμε, που όταν τέλειωσε η φόρτωση τα ονομάζω Data in 2, δεύτερο πακέτο δηλαδή μετάδοσης, ουσιαστικά αυτά τα δεδομένα πλέον είναι αυτά που μεταδίδονται από εδώ μέχρι εδώ. Βλέπετε ότι αυτά βγαίνουν πάνω στη γραμμή. Όταν τελειώσουν αυτά τα δεδομένα, το hardware πάλι, όπως έκανε και σε αυτό το σημείο, θα πάει και τον άσο που έχει το flag Transmit Packet Ready θα τον ξαναγυρίσει σε 0, ώστε να δώσει ένδειξη στο firmware ότι ολοκληρώθηκε και η αποστολή του δεύτερου πακέτου δεδομένων. Παρατηρήστε ότι εκτός από αυτό το flag προκαλείται και interrupt. Και το interrupt το συγκεκριμένο ενδείκνυται από αυτήν εδώ την σημαία. Αυτή εδώ η σημαία ουσιαστικά είναι ένδειξη ότι συνέβη ένα interrupt. Όταν πάμε να διαχειριστούμε το interrupt και τελειώσει η interrupt service routine, γίνεται 0 αυτό το flag, ώστε να δείξουμε ότι τελείωσε η διαχείριση αυτής της συγκεκριμένης διακοπής. Άρα λοιπόν και εδώ πέρα σηκώνεται ο δείκτης ότι συνέβη ένα interrupt από το hardware και μηδενίζεται από το firmware όταν τελειώσουμε την interrupt service routine, την αντίστοιχη που διαχειρίζεται αυτό το flag. Τρίτο παράδειγμα χρονισμού και τελευταίο με αυτή τη μορφή, μετάδοση πάλι πακέτου από το device στο host controller, αλλά αυτή τη φορά με χρήση του ping-pong, δηλαδή της εξελιγμένης μεθόδου, όπου δεν χρειάζεται όπως εδώ να διακοπεί η μετάδοση για να φορτωθούν τα αμέσως επόμενα δεδομένα και μετά να ξαναρχίσει. Γιατί η φόρτωση των επόμενων δεδομένων μπορεί να γίνει παράλληλα με την αποστολή τους. Για να δούμε λοιπόν πώς γίνεται αυτό όταν χρησιμοποιούμε ping-pong. Καταρχάς, τη FIFO τώρα
τη βλέπετε χωρισμένη σε δύο τμήματα. Είναι το Bank 0 και το Bank 1 της FIFO. Μία, όπως βλέπετε από αυτά τα δύο μόνο, εναλλάξ αυτή τη χρονική περίοδο προετοιμάζονται τα αμέσως επόμενα δεδομένα στην Bank 0, ενώ από την άλλη γίνεται μετάδοση. Μετά, στο επόμενο στάδιο, προετοιμάζονται στο άλλο Bank δεδομένα και στέρνονται σε αυτό εδώ το σημείο. Εναλλάσσονται οι ρόλοι εγγραφής και διαβάσματος από Bank 0 σε Bank 1. Τι άλλα, ή μάλλον πώς ερμηνεύονται τώρα σε αυτό το πρωτόκολλο τα δύο flags που εξετάσαμε νωρίτερα. Αλλάζει λίγο και η ερμηνεία τους σύμφωνα με το ότι αυτή τη φορά χρησιμοποιείται ping-pong. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι στέλνετε, ότι θέλουμε να σταλεί αυτό το πακέτο. Αυτό το πακέτο, ποιο πακέτο είναι? Είναι το πακέτο που βρίσκεται στην Bank 0. Αυτό το πακέτο λοιπόν έφτιαξε το USB interface ένα packet identity και ξεκίνησε να διαβάζει από το Bank 0 αυτό που προετοίμασε νωρίτερα ο μικροελεγκτής. Εδώ σε αυτό το στάδιο, τα δεδομένα αυτά εδώ τα αποθήκευε ο μικροελεγκτής αυτή τη χρονική περίοδο. Και εδώ άρχισε να τα διαβάζει το hardware, όχι ο μικροελεγκτής, το hardware, η θύρα, για να τα βγάλει πάνω στο καλώδιο. Λοιπόν, όταν θέλουμε να ξεκινήσει η αποστολή, αυτή τη φορά το TX Packet Ready, και πριν το ίδιο γινόταν, δεν νομίζω να έχει καμία διαφορά εδώ, το έκανε ένα ποιος? Το firmware. Το firmware το έκανε ένα, αυτό το flag. Κάνοντας ένα αυτό το flag από το λογισμικό, το hardware ξεκίνησε από την εναλλάξ, μία από το Bank 0, μία από το Bank 1. Γιατί εδώ βλέπετε δεν έχουμε δύο flags, ώστε με άλλο flag να πούμε πάρε από το Bank 0 και με άλλο flag να πούμε πάρε από το Bank 1. Το σύστημα μόνο του χειρίζεται ότι αφού πήρα την προηγούμενη φορά από το Bank 0, τώρα είναι σειρά να πάρω από το Bank 1. Αφού πήρα την προηγούμενη φορά από το Bank 1, πρέπει να πάρω τώρα από το Bank 0 πάλι και ούτω καθεξής. Εφόσον πάει εναλλάξ, δεν χρειάζεται από πουθενά να δηλώσουμε πάρε από το Bank 0 ή από το Bank 1, εναλλάξ θα διαβάζει, μία από το ένα, μία από το άλλο. Έστω λοιπόν ότι εδώ ήταν η σειρά να ληφθούν δεδομένα από το Bank 0. Αυτά τα δεδομένα λοιπόν σε αυτό το σημείο μεταφέρονται στη USB θύρα και ποιος ξεκίνησε αυτή τη μεταφορά? Το firmware, εφόσον έκανε από 0 σε 1 αυτό εδώ το flag. Όταν ολοκληρωθεί η μεταφορά, το hardware που ξέρει πότε έχει τελειώσει τη μεταφορά όλων των δεδομένων που το βάλαμε να στείλει, κατεβάζει τη σημαία, βλέπετε cleared by USB device, που τι δείχνει? Ότι data payload fully transmitted, ότι τα δεδομένα που του είπαμε έχουν πλήρως αποσταλεί. Κατεβάζει λοιπόν το hardware αυτή τη σημαία για να μας πει έχω τελειώσει με αυτό που μου βάλες νωρίτερα. Εμείς που είμαστε το firmware αναρωτιόμαστε, τελειώσαμε τη μεταφορά και προετοιμασία των επόμενων δεδομένων στο Bank 1? Ναι, βλέπετε εδώ πέρα ότι μέσα αυτό το διάστημα πρόλαβε ο microcontroller και προετοίμασε τα αμέσως επόμενα δεδομένα τα δεδομένα που είναι αυτά που θα αποστελούν μετά. Εφόσον λοιπόν τα έχει έτοιμα τα δεδομένα στο άλλο bank ο microcontroller, το μόνο που κάνει το firmware είναι να ξανακάνει τη σημαία 1. Για να πει πάλι στο hardware, μην περιμένεις, έχω έτοιμα δεδομένα, εναλλάξ από το άλλο bank. Άρα και μόνο με αυτή την ένδειξη, κατευθείαν το σύστημά μας θα πάει όχι στο bank 0 αυτή τη φορά, αλλά στο bank 1 και θα διαβάσει τα δεδομένα αυτά εδώ που είχαμε προετοιμάσει σε αυτό το στάδιο. Εμείς βέβαια παράλληλα, ενώ το hardware ασχολείται με την μετάδοση αυτών των δεδομένων, μπορούμε εδώ στο FIFO Bank 0 να προετοιμάζουμε το τρίτο, το επόμενο, δεν ξέρω ποιο πακέτο είναι αυτό. Παράλληλα, βλέπετε ότι κάθε φορά που τελειώνει η αποστολή, αν θέλουμε να ειδοποιηθούμε και με interrupt για να προετοιμάσουμε την αμέσως επόμενη μεταφορά,
Χτυπάει interrupt που υποδεικνύεται από το flag transmit completed. Διαχειριζόμαστε το interrupt και μπορούμε να πούμε κάποια στιγμή ότι εντάξει, τέλειωσε το interrupt, το διαχειριστήκαμε και μάλιστα βλέπετε ότι η μετάβαση εδώ πρέπει να γίνει αφού κατεβάσουμε πρώτα τη σημαία του transmit completed. Ότι λοιπόν κατάλαβα ότι ολοκληρώθηκε η προηγούμενη αποστολή και άρα μπορείς να ξεκινήσεις την επόμενη. Με αυτή λοιπόν τη σειρά εδώ πέρα βλέπετε ότι πρώτα πρέπει να κατεβάσω το transmit completed flag και μετά να ξανακάνω πάλι από 0 σε 1 τη σημαία transmit packet ready για να δώσω όθηση στο στη USB συσκευή να προχωρήσει με την επόμενη μεταφορά. Αυτά τα τρία που είδαμε τώρα θα τα δούμε στη συνέχεια αφού εξετάσουμε και τους καταχωρητές που σχετίζονται με αυτό εδώ το περιφερειακό. Είδατε ήδη κάποια πράγματα, όπως για παράδειγμα αυτές εδώ τις σημαίες. Και είδατε κάποια ονόματα καταχωρητών. Να δούμε λοιπόν πρώτα όλους τους καταχωρητές και τα πεδία που αυτοί προσφέρουν. Και το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε τα 4 βασικά σενάρια επικοινωνίας, 4 έστω παραδείγματα επικοινωνίας και να τα κάνουμε κώδικα. Για να έχουμε μια πλήρως ολοκληρωμένη άποψη στο πώς θα μπορούσε κάποιος να αναπτύξει firmware που να χειρίζεται μια USB device port. Να λοιπόν οι καταχωρητές που προσφέρονται από το USB device port. Θυμηθείτε και από το Ethernet MAC που κάναμε στο προηγούμενο μάθημα ότι χρησιμοποιούμε τέτοιους πίνακες όχι με τις απόλυτες διευθύνσεις αλλά με τα offset τους και αυτό θα το καταλάβετε αργότερα όταν πάω να φτιάξω τον αντίστοιχο κώδικα σε C για να μπορέσω να χειριστώ αυτούς τους καταχωρητές. Ο πρώτος καταχωρητής είναι μία ένδειξη με τον αύξον αριθμό των πακέτων που έχουν ληφθεί. Με ένδειξη σωστής ή εσφαλμένης λήψης, ακόμα και τα σωστά ή τα λάθος πακέτα. Είναι λοιπόν ένας μετρητής, απλά το πρώτο. Το δεύτερο είναι μια σφαιρική κατάσταση του UDP. Ένα status. Το τρίτο αποθηκεύει την διεύθυνση στην οποία εμένα που είμαι ένα USB device με έχει θέσει ο host controller. Τι είπα πριν? Ότι είμαι το μοναδικό USB device, π.χ. είμαι ένα memory stick που έχω τοποθετηθεί στον υπολογιστή. Εφόσον δεν υπάρχει άλλη συσκευή ήδη συνδεδεμένη, μπορεί να μου αποδώσει την πρώτη διεύθυνση που είναι η διεύθυνση 0. Το 0 αυτό θα φτάσει και θα αποθηκευτεί, θα το αποθηκεύσω σε αυτό τον καταχωρητή. Function address. Πολλές φορές οι συσκευές ονομάζονται και ως functions. Οι επόμενοι καταχωρητές σχετίζονται με τη διαχείριση των διακοπών. Έχουμε Interrupt Enable Register, Interrupt Disable Register, Interrupt Mask Register, Interrupt Status Register και Interrupt Clear Register. Όπως έχουμε δει και στην περίπτωση των άλλων περιφερειακών, ακόμα και στο προηγούμενο μάθημα, όταν είχαμε μιλήσει για παράδειγμα για τον Ethernet Controller, είχαμε δει ότι αυτοί όλοι οι καταχωρητές που σχετίζονται με τα interrupts έχουν πεδία που ανάλογα με το ποιο interrupt διαχειριζόμαστε, ποια πηγή διακοπής διαχειριζόμαστε, το αντίστοιχο πεδίο βρίσκεται στην ίδια θέση, στην θέση 0 ή στην θέση 1 σε όλους τους καταχωρητές ή στη θέση 3 σε όλους τους καταχωρητές και ούτω καθεξής. Αν θέλω να επιτρέψω την αιτία της διακοπής που ελέγχεται από το bit νούμερο 1, γράφω άσο στον Interrupt Enable bit στη θέση 1. Θέλω να απαγορεύσω διακοπές στην αντίστοιχη αιτία. Γράφω άσο στον Interrupt Clear, στον Interrupt Disable Register. Θέλω να δω αν ένα interrupt έχει χτυπήσει ή, εν πάση περιπτώσει, ποια από τις 3, 4, 5 αιτίες που έχω επιτρέψει διακοπές από το USB είναι αυτή που μου προκάλεσε interrupt. Θα πάω να διαβάσω τον Interrupt Status Register. Αυτός είναι μόνο ανάγνωσης. Όμως, τα flags στον Interrupt Status πρέπει να τα καθαρίσω, ώστε να μπορώ να διακρίνω διαδοχικά interrupts και να μην νομίζω ότι το πρώτο interrupt συνέβη μόνο και κανένα άλλο επειδή δεν έχω καθαρίσει τη σημαία.
Έτσι θα πάω στον clear register, ο οποίος καθαρίζει τη σημαία. Δεν απαγορεύει τις διακοπές, καθαρίζει όμως τη σημαία για να μπορώ να έχω ένδειξη νέου interrupt, αν ξαναπροκληθεί νέο interrupt. Αυτός ο καταχωρητής, από αυτόν τον καταχωρητή χρησιμοποιούνται τα πρώτα bits του. Ας πούμε τα πρώτα 8 πιο δεξιά bit του, τα λιγότερο σημαντικά bit του. Εάν, για παράδειγμα, το bit νούμερο 3 στον reset endpoint register, από εκεί βγαίνουν τα αρχικά, γίνει 1, αποθηκεύσω την τιμή 1, σημαίνει ότι θέλω να κάνω reset, όπως θέλετε μεταφράστε το endpoint που βρίσκεται με αυτό τον αύξον αριθμό της θέσης. Δηλαδή τις θέσεις, ποια θέση είπα πριν, 1, τις θέσεις 1, ας πούμε, το endpoint 1. Για κάθε endpoint υπάρχουν 8 control and status registers, καταχωρητές ελέγχου και κατάστασης. Έχουν τα ίδια πεδία ο καθένας, αλλά επειδή περιγράφουν και αναφέρονται σε ξεχωριστό endpoint, υπάρχει ένας ολόκληρος τέτοιος καταχωρητής για κάθε endpoint. Ο FDR βγαίνει από τις λέξεις function data register. Και όπως βλέπετε δεν είναι ένας, είναι 8. Ένας ανά endpoint. Από κάθε έναν από αυτούς τους καταχωρητές μπορώ είτε να διαβάζω ένα-ένα τα δεδομένα που μου έρχονται από το host controller ή να γράφω byte προς byte τα δεδομένα που θα σταλούν στον host controller. Δηλαδή, από τον ίδιο καταχωρητή του endpoint, όταν πρόκειται να κάνω αποστολή, γράφω δεδομένα συνέχεια πάνω στον ίδιο καταχωρητή και αυτά μεταφέρονται στη FIFO ουσιαστικά που είπαμε νωρίτερα. Και από τον ίδιο καταχωρητή, όταν φτάνουν δεδομένα, πάω και τον διαβάζω συνέχεια. Κάθε φορά που τον διαβάζω έρχονται νέα δεδομένα, γιατί διαβάζω ουσιαστικά από FIFO μέσα από αυτόν τον καταχωρητή. Και έτσι μπορώ να διαβάσω όλο το πακέτο. Εδώ, στα USB device ports, επειδή ουσιαστικά θέλουμε τα κυκλώματα που θα το υλοποιήσουν το USB device port να είναι φτηνά, πρέπει να μην έχουν μεγάλο βαθμό πολυπλοκότητας. Και γι' αυτό το λόγο βλέπετε ότι για να διαβάσω ή να γράψω από τη USB θύρα, πρέπει byte προς byte ο μικροελεγκτής να χειριστεί αυτή την κατάσταση. Με άλλα λόγια, δεν μπορεί να βάλει έναν DMA controller, για παράδειγμα, όπως είχαμε στην Ethernet MAC πόρτα, και να πει πάρε από την Ethernet MAC πόρτα και μετέφερε 1000 byte, ξεκινώντας από τη διεύθυνση 7000, ας πούμε. Δεν μπορούμε να το πούμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Πρέπει να βάλουμε ένα βρόγχο και να πούμε πόσα byte έφτασαν, 100. Ξεκινάμε. 100 φορές θα διαβάζω τον καταχωρητή από το endpoint που έφτασαν τα δεδομένα και κάθε φορά, διαβάζοντας καινούριο byte δεδομένων, το αποθηκεύω με δική μου ευθύνη κάπου στη μνήμη μου. Αυτό πρέπει να γίνει αναγκαστικά, γιατί όπως καταλαβαίνετε, τα συστήματα που υλοποιούν το device port όπως ένα flash memory stick δεν έχουν μεγάλο βαθμό πολυπλοκότητας. Έχουν μικρούς ελεγκτές, μικρούς μικροελεγκτές, που δεν έχουν τέτοιες εξελιγμένες δυνατότητες όπως απευθείας προσπέλαση μνήμης. Το TXVC περιέχει ένα bit για την διακοπή λειτουργίας του transceiver για χαμηλή κατανάλωση. Είναι κάτι που δεν θα το χρησιμοποιήσουμε στα παραδείγματα, οπότε δεν παίζει πολύ ρόλο. Ας ξεκινήσουμε μελετώντας τους καταχωρητές που σχετίζονται με τα interrupts. Αυτοί είναι ο Interrupt Enable Register, ο Interrupt Disable Register, ο Interrupt Status Register, Interrupt Mask Register που δεν θα το χρησιμοποιήσουμε και ο Interrupt Clear Register. Αυτός δείχνει ότι συνέβη ένα interrupt, αυτός καθαρίζει τη σημαία του interrupt. Αυτός επιτρέπει ένα interrupt, αυτός απαγορεύει ένα interrupt. Ποιο interrupt? Αυτό που διαλέγουμε ανάλογα με το ποιο bit θα προσπελάσουμε. Σε αυτούς τους καταχωρητές που βλέπετε ότι αυτό το set καταχωρητών απευθύνεται για όλα τα endpoints, δεν έχουμε διαφορετικό τέτοιο set καταχωρητών για κάθε ένα endpoint ξεχωριστά.
Αυτό λοιπόν το endpoint, αυτοί οι καταχωρητές, τα πρώτα 8 bit τους, αντιστοιχίζονται το κάθε ένα bit στον αντίστοιχο αύξον αριθμό του endpoint. Αν λοιπόν βρω έναν άσο στο bit νούμερο 5, θα καταλάβω ότι το endpoint νούμερο 5 μου προκάλεσε αυτή τη διακοπή. Αν βρω έναν άσο στο bit νούμερο 0, θα καταλάβω ότι το endpoint 0 μου προκάλεσε αυτή τη διακοπή. Ο λόγος τώρα που μπορεί ένα endpoint να προκαλέσει τέτοια διακοπή είναι ότι ένα από τα transmit completed flags, receive data bank 0 ή το bank 1 ή το receive setup, αυτά τα 4 που σας είπα τώρα, τα συναντήσαμε. Προηγουμένως, στους χρονισμούς που είχαμε δει, στο πώς γίνεται η μεταφορά, συναντήσαμε αυτά τα 3 flags. Αν λοιπόν κάποιο από αυτά τα 3 είναι 4 στην πραγματικότητα, γιατί για το Arix Data Bank έχουμε και για το Bank 0 και για το 1 ξεχωριστό flag. Αν λοιπόν κάποιο από αυτά θέλουμε να μας προκαλεί διακοπή, η διακοπή αυτή θα απεικονιστεί στο αντίστοιχο bit του endpoint στο οποίο βρίσκεται αυτό. Έχει προκληθεί αυτό το interrupt. Υπάρχουν και άλλες καταστάσεις όπως το stall send που είναι μια ειδική κατάσταση, οι οποίες δεν θα τις χρησιμοποιήσουμε στα παραδείγματα παρακάτω. Το bit 8 δείχνει ότι έχουμε πάει σε κατάσταση suspend το σύστημά μας, όλο το USB device. Όταν επιστρέφουμε από κατάσταση suspend, λέμε ότι κάνουμε resume, συνέχιση δηλαδή, και τότε μπορεί να προκληθεί interrupt που το ελέγχουμε από το bit νούμερο 9, ενώ το external SM είναι έλεγχος διακοπής για τη συνέχιση, για το suspend mode ουσιαστικά, έλεγχος για συνέχιση που ζητήθηκε από το host controller. Και τα 3 αυτά αφορούν καταστάσεις resume suspend. Να ξέρετε ότι απλά υπάρχουν, δεν θα δούμε συγκεκριμένα παραδείγματα παρακάτω από αυτά. Όπως και για τα 2 τελευταία βέβαια, που αυτό είναι start of frame in, είναι έλεγχος διακοπής που προήλθε από start of frame, ή το wake up, έλεγχος διακοπής για την ενεργοποίηση του διάβλου, όταν βρίσκεται σε κάποια suspend κατάσταση και ξύπνησε και συνέχισε την λειτουργία του. Αυτά τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσουμε είναι αυτά εδώ, που σχετίζονται με τα 3-4 flags που έχουν να κάνουν με το πώς γίνεται η μεταφορά. Αυτά θα δούμε στα παρακάτω παραδείγματα. Κάθε ένας από τους 8 καταχωρητές που ελέγχουν κάθε ένα από τα διαφορετικά endpoints έχει αυτά τα 5 bits όλα και όλα μέσα. Τα 5 πρώτα bit είναι σε αυτό τον καταχωρητή. Αυτά τα 5 πρώτα bit αφορούν το transmit completed που το είδαμε νωρίτερα σε διαφάνειες ένα από τα flags, το receive bank 0 που επίσης το είδαμε και υποδηλώνει ότι έφτασε ένα πακέτο δεδομένων που αποθηκεύτηκε στο bank 0. Παρακάτω, στην επόμενη διαφάνεια θα δείτε ότι υπάρχει κι άλλο ένα flag, receive bank 1. Πάλι το ίδιο πράγμα μας δείχνει, μόνο το ότι έχουν αποθηκευτεί τα δεδομένα στο bank 1. Ίδια ανάλογη ένδειξη. Το Arix setup είναι το πρώτο flag που είδαμε, το οποίο γίνεται 1 όταν λαμβάνεται πακέτο τύπου setup, προετοιμασίας δηλαδή πακέτο. Εδώ πέρα είναι stall, send και ισόχρονους error που σημαίνουν κάποιες ειδικές καταστάσεις είτε σε ισόχρονη μεταφορά είτε σε άλλου τύπου μεταφορά. Δεν θα ασχοληθούμε με αυτές, είναι κάποιες ειδικές ενδείξεις. Το transmit packet ready το συναντήσαμε επίσης πριν. Ήταν η ένδειξη ότι το πακέτο που βάλαμε το USB να στείλει νωρίτερα έχει ολοκληρώσει την αποστολή του το σύστημα και άρα μπορούμε να προγραμματίσουμε μία επόμενη. Το stall έχει να κάνει πάλι με την κατάσταση που σας είπα νωρίτερα ότι δεν θα την εξετάσουμε. Το dir. Από αυτό εδώ το πεδίο μπορούμε να επιλέξουμε ή να δούμε, εν πάση περιπτώσει, αν πρόκειται να γίνει μεταφορά data out ή data in. Αντίστοιχα, αν μπει 0 σε αυτό το πεδίο έχουμε data out, ενώ αν μπει άσος έχουμε data in. Για κάθε endpoint δεν είπαμε ότι είναι κάθε ένας τέτοιος καταχωρητής. Για να ορίσουμε τον τύπο του endpoint, πρέπει να βάλουμε σε αυτά τα 3 bit, 8, 9 και 10, μία τιμή ανάλογα με το τι τύπου θέλουμε να είναι το endpoint. Αν βάλουμε 001, ορίζουμε ισόχρονη μεταφορά.
Αν βάλουμε και μάλιστα in, δηλαδή αποστέλει η συσκευή προς τον υπολογιστή, προς τον υποδοχέα. Αν βάλουμε 1-0-1, τότε έχουμε μαζική μεταφορά από τον υπολογιστή προς τη συσκευή. Ομοίως βλέπετε και τις άλλες καταστάσεις, bulk in, bulk out, interrupt out, interrupt in, ό,τι μπορούμε να ορίσουμε είναι μία από αυτές εδώ τις επιλογές που βλέπετε. Αυτό εδώ το bit λέγεται data toggle. Είναι ένα bit για να επισημάνουμε εμείς και να ορίσουμε από πού θέλουμε να γίνει η μεταφορά. Αν θέλουμε από το bank 0 ή από το bank 1, ανάλογα με το τι θα βάλουμε εδώ. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, μπορεί να χρησιμοποιηθεί κατά την αρχικοποίηση του συστήματος, ώστε να πούμε ξεκίνα από το bank 0. Μετά, αν χρησιμοποιούμε ping-pong, είπαμε ότι θα γίνεται ούτως ή άλλως εναλλαγή. Και δεν χρειάζεται να ορίζουμε κάθε φορά το από ποιο bank θα ληφθεί. Αν όμως δεν έχουμε ping-pong ή θέλουμε να αρχικοποιήσουμε την πρώτη φορά από που θα ξεκινήσει το ping-pong, μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το bit. Το 15ο bit, η περιγραφή μας λέει ότι αν γίνει 1 το τερματικό σημείο ενεργοποιείται, άρα ουσιαστικά εδώ πέρα είναι ο γενικός διακόπτης του endpoint. Αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, ας πούμε, το endpoint που βρίσκεται στον μάλλον το endpoint νούμερο 5, λέω τώρα ένα νούμερο, θα πάμε στον UDP CSR 5 και θα πάμε εκτός των άλλων πεδίων στο 15ο bit και θα το κάνουμε 1 για να ενεργοποιηθεί το interrupt. Αν αυτό εδώ παραμείνει 0, ό,τι να γράψουμε στους άλλους καταχωρητές, το αντίστοιχο endpoint θα παραμείνει απενεργοποιημένο. Τέλος, τα 16 έως 26 είναι το πλήθος των δεδομένων που έχουν ληφθεί από το device. Κάπου χρειαζόμαστε μία ένδειξη πόσα δεδομένα έχουν φτάσει από τον host. Αυτή η ένδειξη πρέπει να αποθηκευθεί από το hardware που λαμβάνει τα δεδομένα και είναι αυτό που θα καταλάβει πότε τελείωσε το πακέτο που του στέλνει ο host. Αυτό λοιπόν το μέγεθος των δεδομένων, το κύκλωμα του USB θα μας το αποθηκεύσει στο πεδίο Receive Byte Count, ώστε το λογισμικό, εμείς που είμαστε το firmware, να πάμε να διαβάσουμε αυτό εδώ και να βάλουμε ένα loop που θα επαναληφθεί RX byte count φορές, ώστε να διαβάσουμε όλα τα δεδομένα που έφτασαν. Αυτό θα το δούμε στα παραδείγματα παρακάτω. Θα το δούμε. Να το χρησιμοποιούμε. Και αρχίζει η περιγραφή των παραδειγμάτων. Πριν κάνουμε διάλειμμα, θα σας περιγράψω μόνο την λογική και πριν δούμε τον κώδικα, το πώς ξεκινάμε φτιάχνοντας μία δομή για να μην χρειάζεται κάθε έναν από αυτούς τους καταχωρητές να τον αντιστοιχίσουμε με ξεχωριστή διεύθυνση. Τι κάνουμε λοιπόν? Αυτά τα ονόματα των καταχωρητών τα τοποθετούμε σαν μεταβλητές, σαν μέλη μιας structure, μιας C-structure και φτιάχνουμε και έναν pointer σε αυτή τη structure. Τον pointer όμως δεν τον αντιστοιχίζουμε με μια τυχαία διεύθυνση που μπορεί να μας επιστρέψει, για παράδειγμα, μια memory allocation της C, γιατί δεν θέλουμε απλά αυτή η δομή να αντιστοιχηθεί σε μια τυχαία θέση μνήμης. Αλλά πάμε και αποδίδουμε στον pointer σε αυτή τη δομή την διεύθυνση που αρχίζει ο πρώτος καταχωρητής αυτής της ομάδας. Αυτό εδώ μπορεί να βρίσκεται σε μία διεύθυνση που συμβολικά μπορεί να την ονομάσω UDP base address, δηλαδή διεύθυνση βάσης του USB device port. Το λέω συμβολικά, θα μπορούσε να είναι μια πραγματική 32-bit διεύθυνση. Είναι μια πραγματική 32-bit διεύθυνση, απλά για να μην χρησιμοποιώ νούμερα. Στη συνέχεια, πόσο μήκος έχει καθένας από αυτούς τους καταχωρητές? 4 byte 32-bit είναι δηλαδή. Τον δηλώνω με έναν τύπο μεταβλητής που ξέρω από την περιγραφή του συστήματός μου και από τις προδιαγραφές του ότι ο τύπος που χρησιμοποιώ είναι 32-bit. Χρησιμοποιεί 32-bit. Εάν στην λίστα αυτή εδώ υπάρχουν κενά,
Τα κενά αυτά τα συμπληρώνω με dummy μεταβλητές. Για να δούμε εδώ πέρα, υπάρχει κάποιο κενό. Από 0 μέχρι 0,3 είναι αυτός ο καταχωρητής. Από 4 μέχρι 7 είναι ο δεύτερος. Από 8 μέχρι B είναι ο τρίτος. Από C μέχρι 1,0, μάλλον από C μέχρι F είναι ο Interrupt Enable. Από 1,0 μέχρι 13 είναι ο IDR. Από 14 μέχρι 17 είναι ο IMR. Και από 18 μέχρι 1C είναι ο ISR. Δεν έχω βρει ακόμα κενό. Από 20 μέχρι 23 είναι ο ICR. Εδώ όμως βλέπω ότι στη θέση 24 δεν υπάρχει κάποιος καταχωρητής. Δεν πρέπει να αφήσω κενή αυτή τη θέση. Πρέπει να δηλώσω μία δική μου dummy μεταβλητή που δεν κάνει κάποια συγκεκριμένη δουλειά, απλά και μόνο για να καλύψω το κενό και να μην χαλάσει η αντιστοίχηση διευθύνσεων. Ομοίως και αν βρω κάτι άλλο παρακάτω. Αυτό θα δείτε ότι έχει συμβεί στην πραγματικότητα σε αυτό εδώ το παράδειγμα που το έχω στις διαφάνειες και δεν υπάρχει λόγος να το γράψουμε στον πίνακα, θα το εξηγήσουμε από τις διαφάνειες, όπου βλέπετε ότι η δομή αυτή που την ονομάζω UDP αρχίζει με όλους τους καταχωρητές που απαριθμίσαμε, αλλά στο σημείο που υπήρχε το κενό, βλέπετε ότι έχω ορίσει μια dummy μεταβλητή. Και επειδή υπάρχει κι άλλο κενό, ορίζω και μια δεύτερη, dummy 2. Στο επόμενο μάθημα, λοιπόν, θα μελετήσουμε αναλυτικά τον κώδικα αυτό εδώ, με παραδείγματα για όλους τους τύπους μεταφοράς, είσοδο-έξοδο στο USB device port, και θα τα κάνουμε τα παραδείγματα αυτά σε C, ώστε να καταλάβετε πλήρως πώς μπορούμε να διαχειριστούμε το USB device port.